Ας το πω, κέρδισα το φλουρί. Λοιπόν, με κατηγόρησαν σε 17 κομμάτια. Το δεύτερο κομμάτι ήταν το δικό μου που κέρδιζε στη σειρά και μου λένε εντάξει, το είχε στημένο γιατί ήταν το δεύτερο. Πώς θα γίνει, αφού ήμουνα ή του σπιτιού. Μετά το σύζυγο, εγώ. Μετά η κόρη. Άρα κέρδισα. Καθαρά. Και τίμια. Λοιπόν, όμως έχω τη χαρά και την τιμή να έχω στην εκπομπή τον κύριο Στρουμπάκο, στην ώρα του Συνεπή εδώ και σήμερα. Ευχαριστώ πολύ, ναι. Με πολλά ρεπορτάζ, με πολλά θέματα τα οποία θα δούμε σε λίγο. Στην παρέα μας είναι και ο κύριος Καλιακμάνης, πρόεδρος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων της Νοτιοανατολικής Αττικής. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Είναι τιμή για μένα να είμαι εδώ στην πρώτη εκπομπή του χρόνου. Να στείλω την αγάπη μου και τα φιλιά μου και στο Γιώργο το Τζούκαλη. Χθες ήμασταν παρέα όλοι μαζί και με πούμε, τον... Και να πούμε ότι ο Αντώνης, ο άντρας σου, κέρδισε το φλουρί στην Αράχοβα. Στην Αράχοβα, ναι παιδιά, για πρώτη φορά συνέβη αυτό. Πήγαμε να πιούμε, πρώτη φορά το είδα να συμβαίνει, σε ένα καφέ στην Αράχοβα εκεί. Και ξαφνικά μας φέρνουν πίτα, βασιλόπιτα. Και λέει, κοιτάξτε να δείτε, ψάξτε, γιατί εμείς έχουμε ένα έθιμο. Σερβίρουμε και φλουρί. Τυχερός ο κύριος. Και το κέρδισε τον άλλο. Μοιράστηκαν τα φλουρί. Σημαίνει κάτι. Ούτε είναι όλη η οικογένεια. Αυτό ήθελες να μου πεις. Αυτό ήθελα να σου πω. Ευχαριστώ. Εσύ στην Αθήνα και ο Αντώνης στην Αράχοβα. Όχι, έχω πολλά που έρχονται μπροστά. Πάντως να πω ότι εγώ έχω να παρουσιάσω το χορό της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Νοτιοανατολικής Αττικής στο Ποσειδόνιο. Μας κάνει την τιμή η Ζήνα. Θα παρουσιάσω μπροστά στέγω. Έχει μείνει ιστορικός, έτσι. Είναι ο χορός που είχε χορέψει ο πρώην υπουργός, ο κύριος Πανούση, Τσιφτετέλη, το παίζαν όλα τα κανάλια. Ιστορικός χορός, τον περιμένουν όλοι. Ήδη νομίζω ότι έχει κλείσει όλο το μαγαζί. Όχι, μην τα λέμε αυτά, να έρθει κι άλλος κόσμος να δει και εμένα. Μπορεί κάποιος να θέλει να με δει που κέρδισα το φλουρί. Υπάρχουν και θέσεις στο μπαρ, εντάξει, όποιος θέλει μπορεί να έρθει. Κάνω πλάκα. Είναι ο Γιάννης ο Πλούταρχος, η Πέγκη Ζήνα. Η Πέγκη Ζήνα, η Κίνγκς και ο Δημήτρης Αβραμόπουλος. Τους ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τον Γιάννη τον Πλούταρχο, γιατί μπαίνει κάθε χρόνο σε αυτή τη διαδικασία για την ελληνική αστυνομία. Φυσικά τον επιχειρηματία, τον κύριο Κοντόπουλο και όλο το προσωπικό του. Ο κύριος Κοντόπουλος θα κανονίσει και ένα τραπέζι τζαμπουί για την εκπομπή. Μα εννοείται αυτό είναι. Όχι, λέω γενικά, όχι. Α, για. Δηλαδή. Για πάντα. Έχουμε πολλά να πούμε, καθώς σήμερα υπάρχει και είσαι εδώ για ένα πολύ σημαντικό έγκλημα στη Λαμία. Θα τα πούμε όλα αυτά, Γιώργο, σε λίγο, γιατί δεν πρέπει να ξεφεύγουμε από αυτό που είναι η εκπομπή και που καθ